να σας ταξιδέψω στα 10 προηγούμενα χρόνια των Νικόπολης, και αυτό γιατί μετέχω στην ομάδα του Εκοσίτη και των Νικόπολης πριν από την ίδρυσή τους, ακόμα από την περίοδο της προετοιμασίας και του σχεδιασμού τους. Θεωρούμε ότι τα Νικόπολης ωφέλησαν τη δεκαετία που πέρασε στη διάρκεια αυτής της διεξαγωγής. Δημιουργήθηκαν στο πλαίσιο ανθρωπίνων αξιών και συνεχώς στοχεύουν στην ανάδειξη της αριστείας και του ευπράτην, εκείνου δηλαδή του έργου το οποίο υπερβαίνει το νόμιμο και ηθικόν και συνάδει με την αναγωγή του στο δημιουργό. Αυτά τα 10 χρόνια είδαμε επιστημονικές ομάδες να πληθαίνουν σε αριθμό και να βελτιώνονται σε ποιότητα εργασίας. Σε ψηλότατο επίπεδο διακρίναμε τη δυσκολία που έχει ο δημόσιος τομέας να διαμορφώσει μια πολιτική και να την εφαρμόσει. Όμως μέσα σε αυτόν είδαμε τα φωτεινά παραδείγματα μεμονωμένων ανθρώπων να αντιστέκονται και να καταργούν αυτόν τον κανόνα. Συναντήσαμε εκείνη την αυτοδιοίκηση η οποία διαθέτει όραμα και μακροσχεδιασμό και με αυτόν τον τρόπο καταφέρνει να εκπληρώσει την αποστολή της επάξια. Ξαφνιαστήκαμε από πρωτοβουλίες μικρών και μεγάλων επιχειρήσεων, τοπικού και διεθνούς χαρακτήρα, που υλοποίησαν δαπανηρά κατά αναλογία φιλοπεριβαλλοντικά προγράμματα, αλλά με πολύ μεγάλη κοινωνική διάσταση. Εντυπωσιαστήκαμε από την επιμονή των μέσων ενημέρωσης και των λειτουργών τους δημοσιογράφων να ασχολούνται σε βάθος με επιλεγμένη θεματολογία και με μία προσέγγιση η οποία συχνά πήγαινε πολύ κόντρα στα νούμερα, τα οποία τους κρατάνε ζωντανούς. Στην πορεία των 10 ετών συνειδητοποιήσαμε ότι οι ρυθμοί δράσης επιταχύνθηκαν, οι διαμαρτυρίες μετατράπηκαν σε προτάσεις και η άγονη γκρίνια έδωσε τη θέση της στη συμμετοχή. Βεβαιωθήκαμε ότι το εμείς είναι απείρως ισχυρότερο του εγώ και ότι για τη μεταστροφή του νου αρκεί μόνον η εμπιστοσύνη στον άνω θρόσκοντα εαυτό μας. Το μέλλον μπορεί να είναι το θυσιαστήριο του περιβάλλοντος στα οικονομικά δεδομένα και στα οικονομικά στοιχεία. Όμως αυτό που εμείς έχουμε ζήσει στα Νικόπολης σήμερα, ρίχνοντας αυτή τη ματιά πίσω στα 10 χρόνια, διαπιστώνουμε ότι έχουμε ένα αποτέλεσμα που το οικοδόμησαν 700 εθελοντές και πλέον, οι οποίοι εργάστηκαν αθροιστικά όλα αυτά τα χρόνια, με διάσπαση σε όλους τους τομείς, γλύπτες και σχεδιαστές για τα αγαλματίδια, μουσικοί, χορευτές, ηθοποιοί, σκηνοθέτες, παρουσιαστές για τις εκδηλώσεις, δημοσιογράφοι, επαγγελματίες της επικοινωνίας και του διαδικτύου, καθώς και της οργάνωσης για όλο το θεσμό, ακαδημαϊκοί, ειδήμονες και εκπρόσωποι ειδικών φορέων. Όλα αυτά χωρίς καμιά χρηματοδότηση. Αξίζει να αναφερθώ στους συμμετέχοντες που αυτά τα χρόνια είχαν την παρουσία ρεκόρ, ανεξάρτητα από αν βραβεύτηκαν ή όχι, ανεξάρτητα αν απολάμβαναν το να σηκωθούν εδώ, να πούν 2 λόγια και να πάρουν το αγαλματίδιο στα χέρια τους. Ήταν από την πρώτη χρονιά μέχρι σήμερα, με περισσότερες από 5 συμμετοχές οι εταιρείες, τις αναφέρω αλφαβητικά, Αλφαμπάνκ, Αλφαβήτα Βασιλόπουλος, Γέφυρα ΑΕ, το Ρίο Αντίριο. Η δημόσια ραδιοφωνία και τηλεόραση, εκεί που έγινε αυτό που έγινε, η γκρίνια που υπήρξε από όλους εμάς πριν, όμως ήταν αυτή η οποία σάρωσε με όλες τις μορφές και στη διαδικτυακή και στο ραδιόφωνο και στην τηλεόραση και στον απόδημο ελληνισμό, τα βραβεία των προηγούμενων ετών. Ο Όμιλος Sky Καθημερινή είχε πρωτοστατήσει και στους Δήμους είχαμε την Ελευσίνα, τα Τρίκαλα, τη Θεσσαλονίκη, τη Λάρισα, τον Άγιο Δημήτρη και τον Βύρωνα. Μεμονωμένα είχαμε έργα τα οποία ερχόντουσαν από περιοχές που θα τις θεωρούσαμε υποβαθμισμένες και φτωχές. Όμως εκεί υπήρχε αυτό το όραμα που μιλήσαμε πριν. Στον επιστημονικό χώρο, ίσως επειδή το αντικείμενο είναι πιο κοντά στα γνωστικά ζητήματα τα οποία ζητούν λύση μέσα στους πυλώνες του Εκοσίτη, το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, οι σχολές του και τα εργαστήρια είχαν τις μεγαλύτερες συμμετοχές. Καθοριστικά βέβαια έχουν συμβάλει στην υποστήριξή μας οι χορηγοί και όλοι όσοι έχουν φιλοξενήσει τις τελετές απονομής.
ειδικά το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Γουλανδρή και η ίδια η κυρία Νίκη Γουλανδρή, η οποία αναγνώρισε το εγχείρημά μας από την πρώτη στιγμή. Είδε ότι αποτελούσε μία αναγκαιότητα στην κινητοποίηση δυνάμεων προς όφελος της οικολογίας, όπως μας έλεγε. Τα πρώτα 4 χρόνια οι τελετές απονομής φιλοξενήθηκαν στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Γουλανδρή στην Κηφισιά και το 2006 η πρώτη θεσμοθέτηση του βραβείου «Έργο Ζωής» αφιερωμένο στο περιβάλλον βρήκε στο πρόσωπό της το φυσικό του αποδέκτη. Ακολούθησαν για αυτά τα βραβεία το έργο ζωής αφιερωμένο στο περιβάλλον, ο αρχιτέκτον πολεοδόμος κύριος Θανάσης Αραβαντινός, ο αείμνηστος Νίκος Μάργαρης, ο ακτιβιστής Βλάσης Βελόπουλος, που ακόμα και στα 80 του περνάει τον Αύγουστο στα βουνά φυλάγοντας τις φωλιές των πετροχελίδωνων. Ο σπουδαίος Μαργαριτούλης του Αρχέλωνα, ο γέροντας Γαβριήλ, που σε ένα μικρό μοναστηράκι των Άνω Δολών στη Μεσσηνία διασώζει σκυριανά άλογα και δημιουργεί ελαιόνα με τις 120 ποικιλίες ελληνικής ελιάς. Ακολούθησαν οι μεταμορφωτές της Ανάβρας Μαγνησίας, το κτηνοτροφικό χωριό που είχε 30.000 ζώα και 300 κατοίκους να ζουν όλοι μαζί, ο Δημήτρης Τσουκαλάς και η Μάχη Κάραλη, και η δημιουργή της σημαντικότερης τράπεζας γενετικού υλικού της χλωρίδας της πατρίδας μας, ο Δημήτρης Φίτος και η Γεωργία Καμάρη, που ήδη τους γνωρίσατε από το Πανεπιστήμιο της Πάτρας. Σε όλους αυτούς οφείλουμε πολλά και τους ευχαριστούμε από καρδιάς. Και εδώ φτάνουμε αίσια στην κορύφωση της βραδιάς. Μέχρι ότου αποκαλύψω τον τιμόμενο της σημερινής βραδιάς, ο οποίος θα παραλάβει το Οικόπολης 2014, έργο ζωής αφιερωμένο στο περιβάλλον, θα παρακαλέσω τους προηγούμενους βραβευμένους μας και τον Υπουργό να έρθουν εδώ και να παρακολουθήσουν μαζί μου την αποκάλυψη της προσωπικότητας που θα έχουμε. Παρακαλώ τον κύριο Αραβαντινό, τον κύριο Φίτο, την κυρία Καμάρη, τον αναπληρωτή Υπουργό Περιβάλλοντος, να έρθουν κοντά μας. Και ξεκινώ αμέσως να πω λίγα λόγια για τον άνθρωπο ο οποίος βρίσκεται σήμερα εδώ και θα είναι προφανώς η αποκάλυψη για το χώρο του περιβάλλοντος. Ο ίδιος ο τιμόμενος μας έλεγε ότι όλα άρχισαν από το γεγονός ότι ο παππούς του ήταν αγρότης, ο δε πατέρας του γεωπόνος. Έτσι κυριάρχησαν στην παιδική του ηλικία μνήμες και φροντίδες για τη γη. Αργότερα ήταν η πειραματική αγρή και τα γεωργικά μηχανήματα. Τότε ήταν η εποχή που ο ενδεκαετής Θεοδόσης μετέφραζε στη δημοτική τις οδηγίες του γεωπόνου πατέρα του για το κλάδεμα της ελιάς, οι οποίες ήταν γραμμένες στην καθαρεύουσα. Ο σημερινός τιμόμενος όμως αναγνωρίζει και μια άλλη φιλοπεριβαλλοντική καταβολή από τα παιδικά του χρόνια. Γεννήθηκε στην Καστοριά, σε ένα σπίτι που ήταν ακριβώς δίπλα στη λίμνη. Επάνω στη λίμνη από 6 χρονών παγοδρομούσε καθημερινά, ενώ όταν ήταν στο σπίτι του είχε σχεδόν αδελφωθεί με τα νερόφυλλα. Αργότερα, ως πολιτικός μηχανικός, συνειδητοποίησε το περιβαλλοντικό πρόβλημα της ορεινής οδοποιίας, τον μόνιμο αισθητικό οικολογικό τραυματισμό τεραστίων εκστάσεων εξαιτίας της φτηνής επιφανειακής χάραξης, με προϊόντα εξκαφής να χύνονται αδέσποτα στις πλαγιές των βουνών. Ως γεφυροποιός, σειραγκοποιός, μπορούσε και αυτός να συμβάλλει στην άμβληση αυτού του προβλήματος. Αυτά γινόντουσαν στην πράξη. Ο τιμόμενος όμως σήμερα συμπολίτης μας ήταν άνθρωπος της θεωρίας και ήταν φυσικό να θελήσει να διερευνήσει τον περιβαλλοντικό προβληματισμό από μια φιλοσοφικότερη οπτική. Έτσι, από τη δεκαετία του 80 αρχίζει να δίνει διαλέξεις και να δημοσιεύει φιλοσοφικά δοκίμια με τίτλους όπως «Το περιβάλλον, γνωσιακό, ηθικό και πολιτικό θέμα», «Ηθικοπολιτικά προβλήματα σχετικά με την αειφόρο ανάπτυξη», «Τεχνολογία του περιβάλλοντος», «Χρηματοτρόπιση του περιβάλλοντος» και άλλα. Και υποστηρίζει ότι όλα τα στοιχεία του περιβαλλοντικού προβληματισμού εμπεριέχουν αξιολογικό χαρακτήρα. Όλα μας καλούν να συγκρίνουμε ανώμοιες οντότητες, όπως τα δίπολα χρήμα-ομορφιά, δίκαιο αντιοικονομικό, πολιτισμικό ηθικό. Όλα αυτά προϋποθέτουν μια αξιολογική κρίση. Τέτοια αξιολογική κρίση
ασκεί ο ίδιος όταν γίνεται διαπρίσιος θειασότης της αιωλικής ενέργειας, μικτηρίζοντας την αιωλοφοβία πολλών συμπολιτών μας και αντιμετωπίζοντάς την με εργασίες όπως η βελτιστοποίηση αξιών σχετιζομένη με την αιωλική ενέργεια, η αιωλική ενέργεια και η μουσική και άλλα. Στο βραβείο του «Περιβάλλον πάλι τα ίδια» περιλαμβάνεται ένα πολύ μεγάλο μέρος από τις περιβαλλοντικές του θέσεις ως έργων ζωής που κρατάει με συνέπεια κάμποσες δεκαετίες τώρα. Σεβασμιότατε, κύριε Αναπληρωτά Υπουργέ, κυρίες και κύριοι, ας υποδεχτούμε τον διακεκριμένο και διεθνώς αναγνωρισμένο πολιτικό μηχανικό, γεφυροποιό, σύραγγοποιό, επίτιμο διδάκτορα 5 πανεπιστημίων και επιπλέον επίτιμο πρόεδρο της Ελληνικής Φιλοσοφικής Εταιρείας, πρόεδρο της Ελληνικής Εταιρείας Μελέτης της Αρχαίας Ελληνικής Τεχνολογίας, τον καθηγητή του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, Θεοδόση Τάσιο. Στον κύριο Φίτα. Στον κύριο Φίτα. Σεβασμιότατε, κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, καθώς δεν είχα ιδέα από την ευεργετική για μένα συνωμοσία αυτής της Επιτροπής, δεν είμαι και πολύ καλά προετοιμασμένος για να αντικρούσω τα επιχειρήματά τους, με τα οποία, κατά πως φαίνεται, παραμυθιάστηκαν για να μου δώσουν αυτό το πραγματικά σπουδαίο βραβείο, για το οποίο τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Αμφιβάλλω αν μπορώ να συγκριθώ με τις προσωπικότητες που έχουν προηγηθεί σε αυτήν εδώ το θεσμό και σε αυτό το βραβείο. Για να βοηθήσω στο ενδεχόμενο ότι δεν προσποιώ εγώ τιμή στο βραβείο, ή τουλάχιστον στο βαθμό που θα θέλανε, έχω και μια εναλλακτική λύση που τη σκέφτηκα, είναι αλήθεια, από χτες. Να μου επιτρέψετε να θεωρήσω ότι αυτό το βραβείο μπορεί να το αφιερώσει κανείς σε έναν οργανισμό όπως το Κέντρο Ανανεώσιμων Πηγών Ενέργειας, το ΚΑΠΕΜ, το οποίο επί 30 χρόνια έχει κάνει έργο ζωής γύρω από τα θέματα αυτά, με έναν τρόπο ο οποίος είναι εξαιρετικά επιστημονικός, είναι εξαιρετικά οικονομικός, διότι δεν επεβάρυνε το ελληνικό βαλάντιο του προϋπολογισμού, παρακατελάχιστον τα υπόλοιπα τα έπαιρνε με ανταγωνιστικά προγράμματα από την Ευρώπη, και το οποίο μέχρι χτες ακόμα, κύριε Υπουργέ, ήταν το κατεξοχήν Ευρωπαϊκό Κέντρο, το οποίο και ακόμα και σήμερα κάνει μετρήσεις για λογαριασμό των Ισπανών παραγωγών της αιωλικής ενέργειας. Πρέπει να πω αμέσως, κάτι το οποίο το υποπτεύεστε, ότι υπό τις σημερινές συνθήκες της ηθοοικονομικής κρίσεως έχει υποβαθμιστεί εξαιτίας της γνωστής ηθοπολιτικής μας ατολμίας, καθώς εφαρμόζουμε τον περίφημο οριζόντιο κανόνα. Και μία φράση με την οποία θέλω να τελειώσω. Αυτό του είδους οι φοβερές αντιφάσεις νομίζω θα μπορούσαν να βληθούν σιγά σιγά εάν διακηρύξουμε κάτι που είναι εξαιρετικά πολιτικό και συγχρόνως είναι περιβαλλοντικό. Μη φοβόμαστε τη σύγκρουση των αξιών, να τις περιμένουμε τις σύγκρουσεις των αξιών. Φυσικά γινόμαστε φτωχότεροι, αλλά φυσικά μας έρχεται στο μυαλό με ποιον τρόπο θα καταφέρουμε να μην είναι φτωχότερα τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας. Με το ίδιο πνεύμα, με την ίδια σκέψη, αυτή η μεταβολή μετακύλησης του κόστους θα έκανε ώστε και το ΚΑΠΕ να μπορέσει να απαλλαγεί από τις απαγορεύσεις που το ενοχλούν, όπως και πολλά περιβαλλοντικά προβλήματα θα μπορούσαν πράγματι να βρουν σύγχρονες καινοτομικές σπουδαίες λύσεις για το καλό των παιδιών σας και των εγγονών σας. Εκτός αν είμαστε νταβατζίδες και θέλουμε να ζούμε καλά εις βάρος των. Συγγνώμη για την εκτροπή, είναι εντός του περιβάλλοντος, και άλλωστε εσείς φταίτε που με τη συγκίνηση που μου φέρατε δεν με αφήσετε να είμαι επαρκώς ψύχρεμος. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Φίτα. Καταρχήν θέλω
και επιτρέψτε μου, πολύ λίγο δεν θα σας καθυστερήσω, να ευχαριστήσω ως φοιτητής του καθηγητού μου εδώ, του Θεοδόση του Τάσιου, στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, για τα εφόδια που μου έδωσε να είμαι σήμερα εδώ μαζί σας και να μοιράζομαι έναν κοινό προβληματισμό, έναν προβληματισμό που όταν είναι δημιουργικός πάντα θα φέρνει καλά αποτελέσματα. Με σεβασμό και αφού ευχαριστήσω για την πρόσκληση και συγχαρώ το EcoCity για την πλούσια δραστηριότητά του σε έναν πολύ ευαίσθητο χώρο που αφορά στο περιβάλλον, αλλά και την πολύ πλούσια δραστηριότητά του. Δύο λέξεις μόνο. Μόνο με απαγορεύσεις δεν μπορούμε να προστατεύσουμε. Άλλωστε, έχουμε μια διαδρομή ως έθνος, ως κράτος μέχρι σήμερα. Δεν φτάνει μόνο η απαγόρευση. Πρέπει να βάλουμε τάξη στο χώρο και στα πράγματα. Και δυστυχώς για πάρα πολλά χρόνια δεν το κάναμε. Γι' αυτό και οι συγκρούσεις, γι' αυτό και βλέπετε όλα αυτά που συμβαίνουν έξω από εδώ και εντός πόλης, αλλά και εκτός πόλης. Αυτό προσπαθούμε και αυτός είναι ο στόχος σήμερα, αξιοποιώντας ως εργαλεία τα μέσα που και οι νέες τεχνολογίες μας δίνουν, αυτά τα οποία θεσμοθετούμε και νομοθετούμε, όχι να παραμένουν στα χαρτιά, αλλά να εφαρμόζονται και να ελέγχονται σε ζωντανό χρόνο και σήμερα το μπορούμε, ότι εφαρμόζονται όπως προβλέπονται από τον νόμο. Δεν πρέπει να λέμε μόνο απαγορεύεται, πρέπει να λέμε και επιτρέπεται, αλλά πρέπει να ορίζουμε πού απαγορεύεται και πού επιτρέπεται. Τι απαγορεύεται και τι επιτρέπεται. Και όλα αυτά όχι περνώντας από διάφορους φορείς και συμβούλια, κάθε φορά αποσπασματικά, με διάφορες παραμέτρους που υπησέρχονται και έχουμε πληρώσει τίμημα όλα αυτά τα χρόνια. Θέλουμε να φτάσουμε στο σημείο ο κάθε πολίτης να μπορεί σε κάθε σημείο του χώρου να γνωρίζει και να το γνωρίζει από πριν τι επιτρέπεται και τι απαγορεύεται. Και αυτό με το πάτημα ενός κουμπιού μέσα από τις τεχνολογίες που μας προσφέρουν αυτή τη δυνατότητα. Όταν φτάσουμε σε αυτό το σημείο, τότε οι συγκρούσεις θα είναι σίγουρα λιγότερες, γιατί θα γνωρίζουμε από πριν αυτό που έχουμε σχεδιάσει, ποιο θα είναι το οικοδόμημα, έστω και αν το κατασκευάζουμε βήμα-βήμα. Με αυτές τις παρατηρήσεις και επειδή πιστεύω απόλυτα ότι αν θέλουμε να είμαστε δημιουργικοί, πρέπει να έχουμε και θέσεις, όχι μόνο αρνήσεις. Πρέπει να είμαστε δημιουργικοί, όχι μόνο αφοριστικοί. Ιδιαίτερα μέσα από αυτά που περνάμε σήμερα. Όχι γιατί έπρεπε να φτάσουμε εδώ για να αλλάξουμε τρόπο σκέψης, λειτουργίας και φιλοσοφίας. Αλλά αφού φτάσαμε όμως, θα είναι κρίμα να εξακολουθούμε να λειτουργούμε με τις παλιές νοοτροπίες. Ήρθε η ώρα όλα να τα κάνουμε καλύτερα για να μπορούμε να αποδώσουμε στις επόμενες γενιές όχι όσα βρήκαμε, ούτε όπως τα βρήκαμε. Και περισσότερα και καλύτερα. Και σε αυτή την κατεύθυνση θέλω να σας πω ότι είμαστε εδώ να συνεργαστούμε όλοι μαζί, γιατί ο στόχος είναι κοινός. Και με αυτή την έννοια θέλω να συγχαρώ και για την οργάνωση, αλλά και για όλους να συγχαρώ και τους βραβευθέντες